mindfulness είναι η ενσυνειδητότητα που μας οδηγεί στο να κάνουμε μία παύση και να δούμε τις επιλογές που έχουμε, αντί να προστρέξουμε στον αυτόματο πιλότο των πάγιων συμπεριφορών μας. Το πρόγραμμα Mindfulness Facilitator είναι ένα βιωματικό πρόγραμμα με μία απλή δομή, το οποίο μας βοηθάει στο να δούμε άλλες οπτικές σε συμβάντα καθημερινά, πώς μπορούμε να τα διαχειριστούμε. Μέσα από την εκπαίδευση Mindfulness Facilitator πήρα την επαφή πάλι με τον εαυτό μου. Εννοώ με τις εσωτερικές μου διαδικασίες, οι οποίες δεν διακόπτονται από τις σκέψεις, αλλά είναι μια επαφή αυθεντική που με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι ναι, μεν σκέψεις υπάρχουν, αλλά δεν είναι η πραγματικότητα. Όταν είμαστε σε επαφή με το σώμα μας, το μυαλό μας δεν τρέχει εδώ και εκεί, δεν μπαίνει σε διαδικασίες να σκεφτεί πάρα πολλές πληροφορίες, οι οποίες πιθανόν να είναι άχρηστες. Γίνονται πολύ πιο συνειδητά τα πράγματα και οι καταστάσεις που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, ακόμα από το πιο απλό πράγμα. Αυτά που έμαθα εδώ, από εδώ και πέρα θα τα χρησιμοποιήσω αρχικά σε μένα και στην καθημερινότητά μου. Θα τα χρησιμοποιήσω στις κινήσεις μου, τις καθημερινές, στις αντιδράσεις μου, τις καθημερινές και ελπίζω, συν το χρόνο, να τις μεταλαμπαδεύσω και στους υπόλοιπους. Από την εκπαίδευση Mindfulness Facilitator πήρα καταρχάς εμπειρία, σύνδεση με όλη την ομάδα και σίγουρα ανοίχτηκε μια πόρτα για μένα, η πόρτα της επίγνωσης, ότι έχω επιλογή. Γιατί έχω επιλογή. Το mindfulness είναι δώρο. Και από τη στιγμή που είναι δώρα, τα δώρα δεν τα κρατάμε για μας. Τα δώρα πρέπει να τα μοιράζουμε, τα δώρα πρέπει να τα χαρίζουμε και στους άλλους. Ναι, θέλω να το μοιράσω και θέλω να το μοιράσω πολύ στα παιδιά, που το έχουν πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη στις μέρες μας. Θέλω να το και στους γονείς και στους ενήλικες.